μεγαλώνει και το θέαμα. Δείτε ένα αυτοκίνητο πολλών δεκαετιών πριν, με έναν εξαιρετικό οδηγό, το Σωτήρη το Ρόκο, ο οποίος δεν χρειάζεται να μπει σε αυτόν τον αγώνα για να μας δείξει τις ικανότητές του. Έναν οδηγό ο οποίος τρέχει με Αλφα Ρωμαίο Βελότσε στο πρωτάθλημα, το ίδιο που τρέχει ο Βασίλης ο Κυρίτσης. Και το φέρνει το συγκεκριμένο αυτοκίνητο πάντα στην πρώτη θέση. Το βλέπετε τώρα με μια Αλφα Ρωμαίο Τζούλια, με ένα κινητήρα που έχει βελτιωθεί από τον Κώστα του Ζεπερλίκο στη μεταμόρφωση, να κινείται σε δικούς του ρυθμούς. Βέβαια, δεν κρύβω να σας πω, επειδή στο παρελθόν έχω οδηγήσει και εγώ το ίδιο αυτοκίνητο, έχει πολύ μεγάλες ικανότητες. Πίσω κίνηση, δίλητρος κινητήρες, Σωτήρης Ρόκος βέβαια στο τιμόνι, προβλέπεται να περνάει ευθεία τα λάστιχα και καταφέρνει να κάνει το ακατόρθωτο. Δηλαδή, καταφέρνει ο συγκεκριμένος οδηγός, ο φίλος μου ο Σωτήρης, να φέρει το συγκεκριμένο αυτοκίνητο στην θέση γενικής.